δάσκαλε κυρίας, κάποιες σχέσεις θυελλώδεις γράφονται στην ιστορία. Μάγισσα και ένας γάτος το φέρε η συγκυρία να συνεργαστούνε κάπως και να φτιάξουν συμμορία. Συχνά εκπλήσουν τα περίεργα ζευγάρια, αν θα τους πάνε σκέφτεστε όλα δεξιά. Μα είναι βέβαιο ότι κάτι τα ενώνει, κοινό συμφέρον, ίσως και η μοναξιά. Πολλοί αντίθετοι ενώνονται στη φύση, οι αντιθέσεις δίνουν χρώμα στη ζωή. Κι όταν την έμπνευση ο ένας εμφυσίσει, τότε ο άλλος πιθανώς μεγαλουργεί. Να και τούτη, να και εκείνη, άντε πάλι μία απ' τα ίδια. σχέσεις που συχνά φουντώνουν γίνονται από καΐδια. Για τις τάχτες τους γεννιούνται, Έτσι πλάση διατάζει, η ζωή τα σπίρτα βάζει δίπλα-δίπλα με το γκάζι. Συχνά εκπλήσουν τα περίεργα ζευγάρια, αν θα τους πάνε σκέφτεστε όλα δεξιά. Μα είναι βέβαιο ότι κάτι τα ενώνει, κοινό συμφέρον, ίσως και η μοναξιά. Πολλοί αντίθετοι ενώνονται στη φύση, οι αντιθέσεις δίνουν χρώμα στη ζωή. Κι όταν την έμπνευση ο ένας εμφυσίσει, τότε ο άλλος πιθανώς μεγαλουργεί.